ήταν γεμάτο κάτασπρες μαργαρίτες. Οι άνθρωποι πήγαιναν συχνά εκεί. Το έβλεπαν, αλλά κανείς δεν έκοβε τις μαργαρίτες, γιατί δεν ήθελαν να χαλάσουν αυτή την ομορφιά. Μα και οι μαργαρίτες περνούσαν πολύ ωραία. Ήταν πολύ αγαπημένες, ώσπου μια μέρα «Πα, τι είναι αυτό που φύτρωσε δίπλα μας? Κοίτα πως είναι, έχει αγκάθια στο κοτσάνι του. Είναι πολύ άσχημο λουλούδι. Μαργαρίτες, ελάτε να το δείτε». «Μπα, πώς του φύτρωσε αυτή η παπαρούνα ανάμεσα στις μαργαρίτες?» «Α, ώστε αυτό το λουλούδι είναι παπαρούνα». «Παπαρούνα, παπαρούνα, παπαπα, μια παπαρούνα». «Πώς ξεφύτρωσε το δικό μας λιβάδι, δεν τη θέλουμε. Να φύγει από κοντά μας, να την ξεριζώσουμε». «Αυτή είναι κατακόκκινη και εμείς κάτασπρες. Κοίτα πώς διαφέρει από εμάς. Κοιτάξτε τα φύλλα της πόσο άγρια είναι. Πω πω, μας χαλάει την ομορφιά του λιβαδιού. Αδύνατο να δεχτώ εγώ μια άσπρη κάτασπρη μαργαρίτα να μείνω μαζί». «Πώς είναι δυνατόν οι ρίζες να συναντώνουν από το ίδιο χώμα που τρώνε και οι ρίζες μιας παπαρούνας?» «Τι είναι αυτά που λέτε? Ο παππούς σας μου έλεγε πως υπάρχουν κι αλλού λιβάδια που έχουν μαργαρίτες και παπαρούνες μαζί και περνούσαν πολύ ωραία. Γι' αυτό λέω να την αφήσουμε να μείνει μαζί μας». «Τι λες, κι αν δίπλα σε αυτήν φυτρώσει κι άλλη και κάνουν παπαρουνάκια, δεν θέλω τα μαργαριτάκια μου να παίζουν μαζί τους». «Και τι πειράζει?» «Όχι, όχι, όχι. Δεν μπορώ να το ανεχτώ. Εμείς τη δουλειά έχουμε με τις παπαρούνες. Μια χαρά δεν είμαστε μέχρι τώρα. Να φύγει η παπαρούνα, να την ξεριζώσουμε». «Να φύγει, να φύγει, να μείνει, να μείνει». Η παπαρούνα της έβλεπε τριγύρω της, αλλά δεν μπορούσε να μιλήσει. Δεν ήξερε τη γλώσσα τους. Βλέπετε, οι παπαρούνες δεν μιλάνε την ίδια γλώσσα με τις μαργαρίτες. Καταλάβαινε βέβαια πως κάτι συνέβαινε, πως κάτι έλεγε για αυτήν, αλλά δεν ήξερε τι ένιωθε πως τα πράγματα δεν ήταν και τόσο ευχάριστα, ειδικά όταν έκανε τη φράση «να φύγει, να φύγει». Άρα γιατί να σημαίνει αυτό? Αναρωτιόταν, την τρόμαζαν τα αγριεμένα πρόσωπα μερικών. Απ' την άλλη όμως έβλεπε και τα φιλικά κάποιον άλλον. «Δεν ξέρω τι γίνεται. Εγώ θα καθίσω εδώ χωρίς να τις ενοχλώ και θα δούμε». Αυτή διαφέρει από εμάς, πώς μπορούμε να ταιριάξουμε? «Και εμείς οι μαργαρίτες διαφέρουμε μεταξύ μας και όμως ταιριάξαμε». «Πώς διαφέρουμε μεταξύ μας, αφού είμαστε όλες άσπρες?» «Ωραία, είμαστε όλες άσπρες. Και λοιπόν, κοιτάξτε τα πέταλά μας, τα φύλλα μας, τα κοτσάνια μας, είναι ίδια σε όλες. Δεν έχουμε τις ίδιες συνήθειες όλες. Σε άλλες αρέσει πιο πολύ ο ήλιος, σε άλλες ο ύπνος ή το παιχνίδι ή το διάβασμα. Άρα διαφέρουν μεταξύ μας και ας έχουμε το ίδιο χρώμα». «Κοίτα τα φύλλα μου, είναι πιο μακριά από τα δικά σου». «Το κοτσάνι σου είναι πιο κόκκινο από το δικό σου. Οι ρίζες σου απλώνονται πιο βαθιά στις δουλειές σου.
ούτε λίγο ούτε πολύ. Τους πήρε μία ολόκληρη μέρα και μια ολόκληρη νύχτα να μετριούνται. Όταν τέλειωσαν, κατάλαβαν πως καμιά τους δεν ήταν ίδια με τις άλλες και ας ήταν όλες τους άσπρες μαργαρίτες. Βλέπετε, όπως εμείς διαφέρουμε μεταξύ μας, έτσι διαφέρουμε και με την παπαρούνα. Μόνο το χρώμα αλλάζει. Γιατί να μην ζήσει μαζί μας? Έτσι και έγινε. Η παπαρούνα δεν καταλάβαινε τι είχε συμβεί. Όμως έβλεπε πως οι μαργαρίτες της φέρονταν διαφορετικά. Ακόμα και η ψιλομύτα, η Μαργαρίτα, ήταν φιλική μαζί της. Όλες τις χαμογελούσαν, τις έκαναν κάτι στη γλώσσα τους. Τις έκαναν νοήματα και αυτή δειλά-δειλά άρχισε να τους απαντάει στη δική της γλώσσα. Τους μιλούσε με το πρόσωπό της, με τα χέρια της. Έλα, δώσε το Μανούσο. Περνούσαν πολύ καλά όλες παρέα. Η παπαρούνα είχε γίνει μέλος της ομάδας τους και ας ήταν κόκκινη. Κατάλαβαν πως ούτε το φαγητό τους τρώει, ούτε τον ήλιο τους παίρνει. Έφταναν όλα για όλους. Είχαν ακούσει μάλιστα τους ανθρώπους να λένε πως τώρα που το λιβάδι ήταν ασπροκόκκινο, τους άρεσε περισσότερο. Μια μέρα δίπλα στην παπαρούνα φύτρωσαν κι άλλες παπαρούνες. Έτσι το λιβάδι στολίστηκε πιο πολύ με κόκκινο χρώμα. Αυτό άρεσε στις μαργαρίτες γιατί είχαν πιο πολλές παπαρούνες φίλες για να πέσουν. Μετά από λίγο καιρό, οι παπαρούνες άρχισαν να παντρεύονται με τις μαργαρίτες και έκαναν πολλά μαργαριτοπαπαρουνοπαιδάκια που είχαν χρώμα ροζ.
αέρα.